Κύριε Κόκο, σας καλωσορίζω στο StarGR. Αποτελεί χαρά και τιμή για μας να βρίσκεστε εδώ. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση. Ήθελα να σας ρωτήσω για κάτι που παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια, μια στροφή της εκπαίδευσης που αφορά στην ενσωμάτωση της τέχνης στη μάθηση. Ως καθηγητής της εκπαίδευσης ενηλίκων, πού θεωρείτε ότι οφείλεται αυτό? Νομίζω ότι οφείλεται στο ότι σιγά σιγά έγινε κατανοητό σε όλο τον κόσμο ότι μπορούμε να μάθουμε πολλά από την τέχνη. Μέχρι πριν περίπου 3 δεκαετίες, η κυρίαρχη αντίληψη ήταν ότι η τέχνη καλλιεργεί μόνο τα συναισθήματα και όχι, ας πούμε, και τη σκέψη. Αλλά πάρα πολλή έρευνα που έγινε αυτές τις δεκαετίες, ιδιαίτερα από το παιδαγωγικό τμήμα της σχολής του Χάρβαρντ, έδειξε ότι η τέχνη καλλιεργεί όχι μόνο τα συναισθήματα αλλά και τη σκέψη και ότι δίνει πάρα πολλά εναύσματα για να συλλάβουμε ιδέες και καταστάσεις που συχνά δεν μπορούμε να τις συλλάβουμε μόνο με τον ορθολογικό τρόπο ή με την επιστημονική σκέψη.